Σίγουρα δεν συνηθίζω να κάνω ένα YouTube short video. Παρ' όλα αυτά, το H80 Pro της Vivo που έχω στα χέρια μου έρχεται σε μια συσκευασία που αρμόζει στην κατηγορία τιμής που ανήκει το τηλέφωνο. Αυτό είναι το ίδιο το H80 Pro και ναι, αυτό είναι ένα δεύτερο τηλέφωνο. Το ενδιαφέρον όμως είναι τι άλλο περιέχει η συσκευασία του H80 Pro. Πάμε να τα δούμε. Ένα μεγάλο μαύρο κουτάκι το οποίο έχει εκτός όλων των άλλων τον φορτιστή με τον οποίο φορτίζει με 80W το H80 Pro. Το USB Type-C καλώδιο με το οποίο προφανώς το φορτίζουμε, αλλά το συνδέουμε και σε όποια άλλη συσκευή θέλουμε. Έχει μαζί και ένα ζευγάρι ενισύρματων ακουστικών που συνδέονται στη USB Type-C θύρα του τηλεφώνου. Έχουμε όμως και ένα δεύτερο κουτί, μέσα στο οποίο έχουμε προφανώς το εργαλείο για να ανοίξουμε το σιρταράκι για την κάρτα SIM και οδηγίες, αλλά και μια διαφορετική σε κατασκευή και υλικό θήκη με το μεγάλο πλαίσιο για να μπορούμε προφανώς να χρησιμοποιήσουμε τις κάμερες του H80 Pro σε μια εποχή που για άλλες εταιρείες ένα καλώδιο USB είναι αρκετό για ένα τηλέφωνο που κοστίζει 1000 και περισσότερα ευρώ. Το H80 Pro για τη Vivo προσφέρει σαφώς περισσότερα μέχρι και στη συσκευασία του.